Περικλή, παρακαλώ. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα. Ήθελα έτσι να κάνουμε μια γενική περιγραφή, ώστε να κατευθυνθείτε και πιο εύκολα στα βίντεο που έχουμε ετοιμάσει. Κατά βάση η Promax έχει φτιάξει 3 μεγάλες ομάδες από βίντεο. Υπάρχει η βασική ομάδα με τα βίντεο που είναι πιο αναλυτικά, τα πεδιόμετρα Ranger εκπαιδευτικά βίντεο. Μισό λεπτό να κάνουμε και ένα share εδώ. Είναι OK? Μια χαρά είναι. Ναι, μια χαρά είναι. Απλά δεν είναι full screen. Αν αυτό ήθελες, είναι μια χαρά. Ωραία. Τώρα είναι καλύτερα? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι το κανάλι μας της Promax Ελλάς. Θα ξεκινήσουμε από εδώ και θα πάμε και στο site για να συμπληρώσουμε την περιγραφή. Οι 3 μεγάλες ομάδες λοιπόν είναι τα εκπαιδευτικά βίντεο που είναι στο σύνολό τους 44. Είναι για όλες τις λειτουργίες, θα τα δούμε. Μια μικρότερη ομάδα είναι για αρχάριους, η οποία έχει 4 βίντεο σχετικά σύντομα, εύκολα και χωρίς πολλές περιγραφές. Είναι πολύ επιγραμματικό και πολύ αποτελεσματικό. Και επίσης είναι και η ομάδα με τα πεδιόμετρα Ranger, τα σύντομα σεμινάρια για τα πεδιόμετρα Ranger, τα οποία είναι 8. Έχουν επίσης πολύ καλές λειτουργίες σε περιγραφή. Όλα αξίζουν να τα δούμε και ο καθένας που θέλει να ενημερωθεί εύκολα, γιατί άλλο το manual και άλλο η περιγραφή από ένα τεχνικό με εικόνες και ακριβώς με τις διαδικασίες που απαιτούνται για τις ρυθμίσεις και όλα αυτά. Είναι πολύ πιο εύκολο, πολύ πιο αποτελεσματικό και πολύ πιο σύντομο. Τώρα, υπήρχε ένα θεματάκι με τα ελληνικά. Γι' αυτό κάναμε αυτή τη δουλειά. Επειδή μιλάει ο τεχνικός της Promax στα αγγλικά, ακόμη και την αυτόματη μετάφραση να βάλουμε, που θα τη δούμε πώς γίνεται. Η αυτόματη μετάφραση είναι το λεγόμενο speech recognition, δηλαδή ό,τι ακούει γράφει. Σε κάποιες περιπτώσεις δεν ακούει σωστά τη λέξη, οπότε έχει αρκετές ανακρίβειες όσον αφορά τη μετάφραση. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν κάτσαμε και μεταφράσαμε όλη την ομιλία των τεχνικών που κάνουν την περιγραφή για όλα τα βίντεο, την οποία μπορούμε να βρούμε σε κάθε βίντεο στο YouTube από κάτω, παράδειγμα εδώ στην playlist για τα σύντομα σεμινάρια, είναι εδώ το πρώτο, κατεβαίνουμε λίγο πιο κάτω, πατάμε και περισσότερα και είναι ό,τι λέει στην περιγραφή είναι εδώ σε μετάφραση προσεγμένη κατά το δυνατόν και πιο αναλυτική. Επίσης, να δούμε λίγο την αυτόματη μετάφραση, γιατί και αυτή βοηθάει, εντάξει, μπορεί να έχει αυτά που είπαμε τις μικροανακρίβειες, αλλά δεν είναι κακό να την έχουμε υπόψη. Πάμε εδώ στο εικονιδιάκι που εμφανίζεται η λέξη υπότιτλοι και μόλις το πατήσουμε εμφανίζεται μια κόκκινη γραμμή από κάτω. Στη συνέχεια στο γρανάζι δίπλα επιλέγουμε υπότιτλοι πάνω-πάνω, αυτόματη μετάφραση και έχουμε μετά την επιλογή γλώσσας. Πάμε λοιπόν πολύ εύκολα στα ελληνικά και τώρα βγαίνει, βέβαια αυτό το βίντεο δεν έχει πολλή περιγραφή. Πάμε εδώ σε ένα άλλο, κάνουμε την ίδια δουλειά. Αυτόματη μετάφραση, ελληνικά είναι έτοιμα και όπως βλέπετε
ξεκινάει, καθώς μιλάει ο τεχνικός, γράφονται από κάτω αυτόματα αλλά να, βλέπετε εδώ είναι κάποιες ανακριβίες. Γι' αυτό λοιπόν από κάτω υπάρχει ό,τι λέει, υπάρχει μεταφρασμένο και είναι πολύ βοηθητικό κάποιος να κάνει μια ανάγνωση πρώτα, αν θέλει να το δει σε βάθος το βίντεο και μετά να δει όλη τη διαδικασία. Επίσης, εκτός από το YouTube, το κανάλι μας, όλα αυτά τα βίντεο έχουν αναρτηθεί και στο site. Στο site idcoms.gr, αρθρογραφία Promax. Εδώ λοιπόν, επειδή έχουμε βάλει τώρα και άλλα πράγματα, σαφώς έχει κατέβει το βασικό λίγο πιο κάτω. Πάμε λοιπόν στη δεύτερη σελίδα. Εδώ, στο πρώτο, είναι όλα τα βίντεο, τα κανονικά που λέμε, τα πιο αναλυτικά. Μαζεμένα σε μια διάταξη και κάτω-κάτω, επειδή είναι πολλά, σε μια σελίδα δεν είναι ωραίο να βρίσκονται, υπάρχει και μια επόμενη σελίδα που συνεχίζει κανονικά με τα βίντεο. Και βέβαια, όποιος θέλει, ανά πάσα στιγμή πάει και στην playlist, με αυτό το link εδώ κάτω, στην playlist του YouTube πια. Οπότε υπάρχει όλη η δυνατότητα αυτή για κάποιον που θέλει να κάνει πλοήγηση. Και βέβαια, εδώ, σε αυτή τη σελίδα, υπάρχει δίπλα τα εκπαιδευτικά βίντεο για τους αρχάριους που είπαμε, αυτά τα 4, πάλι με μια παρόμοια διάταξη και βέβαια με την μετάφραση από κάτω ό,τι λέγεται ή ό,τι έχει γραφτεί. Και εδώ είτε το βλέπουμε εδώ, είτε το βλέπουμε αν θέλουμε παρακολούθηση στο YouTube, για να μας βγει η αυτόματη μετάφραση, αν θέλουμε. Και βέβαια είναι και στην πρώτη σελίδα, ανεβάσαμε πιο πρόσφατα τα σύντομα σεμινάρια για τα παιδιόμετρα Ranger. Και το σεμινάρια μάλιστα αντικατοπτρίζει με πιο μεγάλη αξιοπιστία αυτό που είναι, γιατί πραγματικά πρόκειται για σεμινάρια, είναι θησαυρός αυτά για ένα τεχνικό, του διευκολύνει τη δουλειά στο μέγιστο, μαθαίνει πολύ γρήγορα τι ακριβώς γίνεται, ποιες είναι οι διαδικασίες. Δεν χρειάζεται να κάνει μεγάλη ανάγνωση στο manual, στα αγγλικά κτλ. Υπάρχει πολύ μεγάλη διευκόλυνση και γι' αυτό το λόγο το κάναμε. Λοιπόν, σε πρώτη φάση από μένα αυτή ήταν η περιγραφή. Τώρα νομίζω μπορούμε να συνεχίσουμε. Δεν ξέρω αν θέλουμε να κάνουμε μια πρώτη περιγραφή σε ένα από τα βίντεο αυτά ή αν θα το κάνουμε στην πορεία. Πείτε. Επειδή έχει ζητήσει ένας συνάδελφος βοήθεια για να ξανασυνδεθεί, που τον πέταξε έξω, ναι. Αν έχεις την καλοσύνη να πεις κάτι, ώστε να τον βοηθήσω εγώ, να συνδεθεί να παρακολουθήσει, εντάξει. Οκ. Είναι πολύ ωραίο, ας πούμε, αυτό το βίντεο στην κατηγορία στα σύντομα σεμινάρια για παιδιόμετρα. Είναι η αντιγραφή λίστας καναλιών από το ίντερνετ. Λοιπόν, αυτό είναι πάρα πολύ βοηθητικό, κυρίως για τα δορυφορικά που είναι πάρα πολλοί transponders. Και μας δίνει τη δυνατότητα να κατεβάσουμε καταρχήν έτοιμες τις συχνότητες από το ίντερνετ, από κάποια site όπως το King of Sat ή το Satellite XML ή το SatBeams, με κάποιο τρόπο σε μορφή INI, τα αρχεία, INI, και να τα βάλουμε στο Net Update. Αυτό είναι όλο το βίντεο αυτό, περιγράφει ακριβώς όλη αυτή τη διαδικασία. Η γνώμη μου είναι ότι ειδικά το Satellite XML έχει πάρα πολύ ενημερωμένες συχνότητες το site. Κατεβάζει κατευθείαν αρχεία είτε INI είτε XML, αλλά εμείς εδώ θέλουμε τα INI για το Net Update. Και βλέπουμε εδώ ότι η διαδικασία
είναι για να... Τώρα βρίσκεται στο σημείο που βάζει τα site για να προχωρήσουμε λιγάκι να το... Επιλέγει το email. Αυτό είναι στο Satellite XML, το site. Πιο πριν ήταν για δείχνει για από το King of Sat. Για το King of Sat να πω ότι επειδή τώρα πλέον τα γράφει Hotbird Vita και τα λοιπά, δεν έχει μία τροχιακή θέση. Από όποιο δορυφόρο και να επιλέξουμε, το αρχείο INI θα κατέβει όλο το αρχείο για όλες τις συχνότητες. Αυτό λοιπόν μετά μπαίνει στο Net Update. Μπορούμε να το επεξεργαστούμε, να του δώσουμε όνομα. Είναι πλήρης η περιγραφή εδώ. Και από εκεί και πέρα το κάνουμε save το κάνουμε save είτε σαν XML είτε σαν .can για προηγούμενα μοντέλα. Από εκεί και πέρα έχουμε μέσα έτοιμες συχνότητες, π.χ. για ένα δορυφόρο ολόκληρο και μάλιστα ενημερωμένες συχνότητες. Είναι φοβερά βοηθητικό αυτό. Και από την άλλη, επειδή μιλάμε για δορυφόρους τώρα, στην λίστα την κανονική, τη μεγάλη, στο σεμινάριο 19, το tutorial 19, υπάρχει η διαδικασία εξερεύνηση channel plan. Αυτή η διαδικασία λέμε στο όργανο να κάνει σάρωση όλους τους transponders που έχουμε βάλει εμείς στο channel plan που περιγράψαμε προηγουμένως. Και επειδή βέβαια όλους τους transponders συνήθως δεν τους χρειαζόμαστε, γιατί δεν είναι ενεργοί καταρχήν όλοι ή δεν μας ενδιαφέρουν όλοι, με αυτή τη διαδικασία εξερεύνηση channel plan βάζουμε το όργανο να κάνει ένα scanning και να επιλέξουμε μετά αυτούς που βρήκε, που είναι ενεργοί και με καλή λήψη πιθανόν, και στο τέλος επιλέγουμε μόνο αυτούς αν θέλουμε και έχουμε ένα καθαρό channel plan. Εξαιρετικά βοηθητική η διαδικασία. Πολλές φορές δεν ξέρω άμα έχει τύχει σε κάποιον να βρεθεί σε ταράτσα και να ανακαλύψει ότι δεν είχε ετοιμάσει συχνότητες π.χ. ή να ψάχνει τελευταία στιγμή. Έτσι κι αλλιώς βέβαια τα πρόμαξα όργανα δεν σε αφήνουν ποτέ εκτεθειμένο. Θα τα δούμε και αργότερα σε κάποια φάση που θα περιγράψει και ο Σταν. Αλλά είναι διαδικασίες εκπληκτικές, τις οποίες βέβαια δεν υπάρχει περίπτωση να βρεθούν αυτά σε οργανάκι π.χ. τύπου Finder, έτσι να έχουμε λίγο υπόψη τι ακριβώς συμβαίνει, διότι αυτά δείχνουν μια μπάρα, μια στάθμη κτλ. Καμία σχέση τώρα. Εδώ είναι όταν τα ανακαλύψει κάποιος αυτά, δεν μπορεί να κάνει αλλιώς, χωρίς τέτοιου είδους δυνατότητες. Να κάνω μια παρατήρηση έτσι πάνω σε αυτό. Επειδή εκτός από τα δορυφορικά έχουμε και τα επίγεια κανάλια, είναι εύκολο να τα δημιουργήσει ο κάθε συνάδελφος μόνος του στην περιοχή του. Αλλά παρόλα αυτά εμείς έχουμε δημιουργήσει της Αθήνας και μια σειρά. Αλλά αν κάποιος χρειαστεί channel plan για τα επίγεια από την περιοχή του, ας μας το πει αν δυσκολεύεται να το φτιάξει μόνος. Επίσης, αν κάποιοι έχουν φτιάξει ήδη channel plan, π.χ. ας πούμε για τη Θεσσαλονίκη νομίζω δεν έχουμε ετοιμάσει. Αν τυχόν το έχει φτιάξει κάποιος από τους συναδέλφους, ας πούμε ο Μιχάλης, τα γαργαλάει πολύ. Αν τυχόν έχει φτιάξει, στείλ το με email να το σηκώσουμε πάνω. Okay. Όταν σηκώσει όποιος, αν κάποιος φτιάξει, όποτε το φτιάξει, μας το στέλνει σε εμάς. Αν χρειαστεί να το φτιάξουμε εμείς, μας το λέει και το φτιάχνουμε. Εντάξει, για οποιαδήποτε περιοχή, για τα επίγεια μιλάω. Ναι. Συγγνώμη για τη διακοπή. Δεν λέω, τίποτα άλλο μόνο. Τίποτα, και πάνω σε αυτό που είπες, στα επίγεια είναι πολύ πιο εύκολο να επιλέξουμε, θα θέλουμε 3-4 συχνότητες, 5-7, μέχρι εκεί. Είμαστε καλυμμένοι, μπορούμε να τις φτιάξουμε μία-μία και είμαστε απόλυτα πλήρεις. Γι' αυτό ανέφερα πρώτα τα δορυφορικά που είναι πολλοί και είναι λιγάκι
επίπονο να τα βάζει κανείς μία συχνότητα και πολλή ώρα θα πάρει και μπορεί να κάνει και λάθη κτλ. Λοιπόν, εγώ αυτά είχα σε πρώτη φάση να περιγράψω. Πολύ ενδιαφέροντα ήταν. Είναι πολύ ωραίες σαν τις λειτουργίες. Θα πρέπει να δούμε και τον τρόπο που βάζουμε ένα channel plan, πώς το ενεργοποιούμε. Όχι, γιατί πρέπει να γίνει σε 2 στάδια αυτά, αλλά θα μας τα πει ο Στάν σε λίγο. Αυτό ήθελα να πω.